Δίνεις πανελλαδικές, πες του προπονητή σου κομμένο το ποδόσφαιρο. Δίνεις πανελλαδικές, σταματάς το άθλημα σου. Δίνεις πανκύπριες, θα βγαίνεις μόνο μία φορά τη βδομάδα. Δίνεις πανελλαδικές, κομμένες οι σχέσεις. Δίνεις πανκύπριες, κομμένα τα καφέ. Δίνεις πανελλαδικές, δεν θα πηγαίνεις να βλέπεις την αγαπημένη σου ομάδα. Δίνεις πανκύπριες, κομμένα τα video games και ταινίες για ένα χρόνο. Δίνεις πανκύπριες, δεν θα ξαναπάει σίνεμα. Ωραία. Όλα όσα προείπα προέρχονται και από προσωπική εμπειρία όταν ήμουν μαθητής και είναι η νοοτροπία που έχουμε και στην Ελλάδα, στις πανελλαδικές και στην Κύπρο στις πανκύπριες. Ας το δούμε λίγο πιο λογικά και πρακτικά το θέμα. Όταν σε έναν μαθητή γάμμα λυκείου του λέμε ότι πρέπει να σταματήσει το άθλημα του, η γυμναστική είναι πάρα πολύ σημαντική. Τις κοινωνικές συναναστροφές του, δηλαδή να βγαίνει να διασκεδάζει μία φορά την εβδομάδα και αν και ένα μήνα πρέπει να κάθεται να διαβάζει και. Ας βάλουμε το ότι είναι και πιεσμένοι μαθητές που φροντιστήρια, που έχουν 4 φροντιστήρια μίνιμουμ για τα 4 εξεταζόμενα στην Κύπρο, δεν ξέρω στην Ελλάδα πώς είναι. Ή το άλλο που λένε είσαι γάμμα λυκείου, δεν θα κάνεις σχέση. Δεν θα έχεις σύντροφο. Εγώ διαφωνώ. Και γιατί διαφωνώ? Καταλαβαίνω ότι η τρίτη λυκείου είναι πάρα πολύ σημαντική για τους μαθητές. Καθορίζει, ναι, δεν θα χαϊδεύουμε, καθορίζει είναι πάρα πολύ σημαντική χρονιά για το μέλλον τους. Αλλά για μένα είναι πιο σημαντικό να καταλάβει ο μαθητής ότι αυτή η νοοτροπία είναι λάθος. Δηλαδή στη ζωή, σε κάθε στάδιο υπάρχει πίεση. Υπάρχει ανταγωνισμός, υπάρχει σοβαρότητα, υπάρχει υπευθυνότητα. Άρα, αν εγώ κάθε φορά που βρίσκομαι σε έναν περιβάλλον ή σε μια κατάσταση φάση ζωής πίεσης, σταματώ όλα τα υπόλοιπα τα οποία ουσιαστικά με συντηρούν. Η ζωή τι είναι, δεν είναι η οθόνη και οι σπουδές μας μόνο. Η γνώση είναι σημαντική. Όταν εγώ δεν έχω κοινωνική ζωή, δεν αθλούμε, δεν έχω μια συντροφική σχέση, δεν θεωρώ ότι είναι λειτουργικό. Λέω, σίγουρα το να κάνεις μια σχέση ενώ είσαι μαθητής είναι ρίσκο. Το να ασχολείσαι υπερβολικά με έναν άθλημα πάλι είναι ρίσκο. Διότι βλέπουμε και επαγγελματίες μαθητές οι οποίοι προορίζονται για να γίνουν επαγγελματίες, professional αθλητές και δεν παρετούν τη μόρφωση. Γιατί? Γιατί ξέρουμε ότι ο αθλητισμός, όλοι όσοι προσπαθήσαμε και επαγγελματικό αθλητισμό, με έναν τραυματισμό μπορεί να κοπεί το νήμα. Τι θέλω να πω? Δεν κατακρίνω το σκεπτικό πολλών που θέλουν να αφοσιωθούν locked in που λέμε τώρα στις πανκύπριες και να μείνουν εκεί, αλλά εγώ σαν καθηγητής και σαν Ανδρέας προτιμώ να βλέπω μαθητές οι οποίοι είναι όπως και οι 2D arrays, 3D arrays, να είναι πολυδιάστατοι, τρισδιάστατοι, δυσδιάστατοι. Δεν μου αρέσει ο άλλος να είναι μονότονος, να είναι μονόπλευρος, γιατί η ζωή από